το 2026 θα ρωτάω πιο συχνά στα πράγματα που είναι να κάνω, το γιατί και με ποιον τρόπο. Έτσι έχω αποφασίσει και προχτές έφτιαχνα ένα μάθημα και λειτουργούσα με κάτι στατιστικά με το πόσο ασχολούμαι με την αντιγύρανση να τη διδάσκω και πόσο με την πρόληψη. Στην πρόληψη λοιπόν, θέλω να σας πω τη δική μου οπτική, είχα μια πάρα πολύ καθαρή εικόνα για ποιο λόγο να την κάνω. Στην αντιγύρανση όμως συνειδητοποίησα ότι οι άνθρωποι έχουν τόσο προσωπικό λόγο που μπαίνουν σε αυτή τη διαδικασία και αναγνώρισα το lifestyle, αναγνώρισα το ότι μπορεί να είναι λόγω προτύπων, ότι μπορεί να είναι λόγω υγείας, ότι απλά το προσδόκιμο ζωής έχει αυξηθεί και ότι πια οι άνθρωποι θέλουν να φτάσουν με μια ποιότητα προς το πέρασμα των χρόνων και να καταλήξουν στην ηλικία που είναι να καταλήξουν. Οπότε, σε αυτό το σημείο, θέλω να σας πω λίγο τη δική μου άποψη για τον τρόπο που εγώ έχω αντιληφθεί αυτή τη διαδικασία και να σας εξηγήσω λίγο πώς το σκέφτομαι. Αν λοιπόν είναι κάτι το οποίο δεν μπορώ να απαντήσω αντικειμενικά για ποιο λόγο πρέπει να το κάνω, δεν θα πρέπει αυτός ο τρόπος που θα βρω να το κάνω να μου προσφέρει και κάτι παραπάνω. Δεν μπορώ να το εξηγήσω απλά και λογικά. Άρα, έτσι όπως το σκέφτομαι, θέλω έναν τρόπο που θα είναι ασφαλής, θέλω έναν τρόπο που θα είναι θετικός για την ψυχολογία μου, δηλαδή θα μου προσφέρει αυτοπεποίθηση, θα μου μειώνει το στρες, θα μου προσφέρει μια έξτρα δεξιότητα όπως η συνειδητότητα, να με μαθαίνει να είμαι συγκεντρωμένη στη στιγμή. Κάτι από αυτά, εγώ το θεωρώ αρκετά απαραίτητο. Και επίσης θα διάλεγα κάτι πολύ πιο φιλικό προς όλη αυτή τη διαδικασία που έχει ήδη το σώμα μου, το δέρμα μου και όλα αυτά. Γιατί σας τα λέω τώρα αυτά? Με βάση την έρευνα, το γιατί θα το απαντήσει ο καθένας ξεχωριστά. Το τρόπο όμως μπορώ να σας δώσω μία επιλογή που μπορεί να έχετε. Γι' αυτό θα φτιάξω μία σειρά με το γιατί γερνάμε θα λέγεται η σειρά και θα σας εξηγήσω όλους τους λόγους που το δέρμα το ίδιο, το σώμα το ίδιο έχει κάποιες διαδικασίες που αυτές φθήνουν με τον καιρό και πώς μπορούμε εμείς πρακτικά να μπορέσουμε αυτές τις διαδικασίες, εφόσον μας αφορά η αντιγύρανση για το δικό μας λόγο, να τις βάλουμε και να τις βελτιώσουμε πρακτικά στην καθημερινότητά μας. Οπότε, όποιος θέλει, ας γίνει λίγο skin thinker και ας σκεφτεί το δικό του λόγο και αν θα ήθελε να δοκιμάσει και κάτι διαφορετικό.